βίντεο από την CreepersGR. Σήμερα έμαθα το χασός YouTuber Edmond να μου βλέπει την κοπέλα. Όχι, όχι, είναι δική μου κοπέλα. Μόνο ένας τρόπος υπάρχει να μάθουμε. Θα παλέψουμε για την ένεργο Edmond και ο νικητής μπορεί να την έχει. Αλλά πριν ξεκινήσουμε, κάντε like, subscribe. Χτυπήστε το καμπανάκι για να ενημερώνεστε για καινούργια βίντεο και σχολιάστε κάθε θετικό. Και παιδιά, μην ξεχάσετε να κάνετε subscribe και σε μένα για καθημερινό και καλύτερο gaming content. Άντε πότε ρε κουραδιάρι. Λοιπόν, πάμε. 3, 2, 1. Χαχα, δική μου κοπέλα. Του ρε καμότο. Ελπίζω να σας άρεσε το βίντεο. Οκ παιδιά, εγώ σας τονίσω, ευχαριστώ για την υποστήριξη που μου δείξατε. Και όποιος κάνει πρώτος comment κερδίζει το tablet μου, το κάνω νεκρός. Λοιπόν παιδιά, και επίσης τα πρώτα 5 άτομα που κάνουν like παίρνουν δωρεάν κόλυμπα στην κηδεία. Τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Και όχι. Thanks for watching and don't forget to like and subscribe.